Γεια σας. Αυτό το βιντεάκι μου το έχουν ζητήσει... Αχ, sorry κορίτσια, δεν θυμάμαι ποιες μου το έχουν ζητήσει. Τέλος πάντων είναι request πάντως και έχει να κάνει με το τι έχω μέσα στην τσάντα μου, τι κουβαλάω. Γιατί έχω αναφέρει ότι κουβαλάω όλη μου την πρίκα. Λοιπόν, και σήμερα είναι ιδανική ευκαιρία για να το κάνω αυτό το βιντεάκι, γιατί τώρα ετοιμάζομαι να βγω και θα μεταφέρω τα πράγματα από τη μία μου την τσάντα την καθημερινή στην τσάντα που θα πάρω μαζί μου, που είναι μικρότερη. Λοιπόν, η τσάντα όπως σας έχω δείξει που κουβαλάω συνήθως είναι αυτή εδώ η ασήκωτη, Burberry. Και ξεκινάμε λοιπόν, από το μικρό το τσεπάκι που έχει εδώ μπροστά. Και το πρώτο που βρίσκω είναι ένα παναντόλ, ένα βράζο. Φροντίζω να έχω τέτοια σε όλες μου τις τσάντες, γιατί τίποτα δεν ξέρετε πότε θα σας πιάσει ένας δυνατός πονοκέφαλος. Το επόμενο, όχι και έχουν μπλεχτεί τώρα. Λοιπόν, είναι τα ακουστικά από το κινητό μου. Μετά είναι αυτό το διακριτικό μπρελόκ, που είναι αυτό το μικρό και διακριτικό στέμμα από το Juicy Couture. Και αυτό εδώ από το Love, το πήρα από το Accessorize. Έχει βέβαια αλλάξει λίγο το χρώμα, το έχει ξανασκουριάσει κατεύθυνση, τέλος πάντων, και φυσικά το πήρα ορμόμενη και εμπνευσμένη από το Sex and the City. Απόδειξη. Έχω ένα δειγματάκι από κρέμα χεριών από τα Lush. Κάτι κάρτες. Στυλό από τα Hondos βεβαίως και λαστιχάκι για τα μαλλιά. Τέτοια λαστιχάκια έχω σε όλες μου τις τσάντες. Άπειρες ζαχαρίνες και μαύρη ζάχαρη που τα παίρνω συνήθως από τα Starbucks και φροντίζω να έχω επίσης σε όλες μου τις τσάντες. Τσιμπιδάκια και μαστίχες. Ένα μικρό δειγματάκι από άρωμα που επίσης έχω σε κάθε τσάντα. Λοιπόν, αυτά έχω σε αυτό το τσεπάκι. Σταθείτε λίγο να το βάλω πάλι μέσα. Ωραία, και περνάμε τώρα στη μεγάλη τη θήκη, στην τσάντα βασικά. Λοιπόν, και ξεκινάμε από μία φθηνή ομπρέλα. Και πλέον παίρνω μόνο φθηνές ομπρέλες γιατί έχω χάσει αρκετές ακριβές και δεν την ξαναπατάω. Και αυτή νομίζω τώρα δεν χρειάζεται, για να τη βγάλω. Γιατί είναι αρκετός καλός ο καιρός σήμερα. Αρκετά καλός. Ένα μπουκαλάκι με νερό. Πήρω μόνο βίκο, σάβρα και κορπί. Δεν πίνω κανένα άλλο νερό, είμαι λίγο ιδιότροπη. Στο βάλω εδώ στην άκρη γιατί έχει σχεδόν τελειώσει. Τα γυαλιά μου. Και αυτή είναι η θήκη που παίρνω καθημερινά μαζί μου γιατί δεν πιάνει πολύ χώρο. Είναι Dior. Μεγάλα, μου αρέσουν πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτά για να τα αφήσουμε έξω γιατί θα τα πάρω μαζί μου. Το πορτοφόλι μου είναι από μια παλιότερη κολεξιόν της MCM. Κάρτες. Η κάρτα μου από τα Starbucks, βασική. Οι άλλες είναι πιστωτικές και Cashcard. Μαντιλάκια antibacterial, απαραίτητα. Καρτούλα από Nail Salon. Χαρτομάντιλα. Μίνι οδοντόκρεμα. Φροντίζω να κουβαλάω σχεδόν πάντα οδοντόκρεμες. Λοιπόν, και άλλα παναντόλ. Lip gloss της Seventeen. Έχω και από αυτά σε κάθε μου τσάντα. Antibacterial gel. Και άλλα χαρτομάντιλα, αυτές είναι πριγκίπισσες της Disney, φυσικά. Μία πούδρα της Clinique που την έχω πλέον μόνο για να την έχουμε στις τσάντες μου γιατί δεν μου πολύ αρέσει. Είναι η
Clarifying Powder Makeup. Και είναι λίγο σκούρι για μένα και εκτός από σκούρι δεν με καθόλου, δεν μου άρεσε καθόλου, ενώ δεν είναι και ιδιαίτερα λιπαρή. Βασικά μόνο στο Tough Zone είναι λίγο λιπαρή η επιδερμίδα μου, δεν την κρατάει ματ. Και υποτίθεται ότι είναι για λιπαρές επιδερμίδες. Τέλος πάντων δεν μου πολύ αρέσει και είναι και, όπως σας είπα, σκούρα η απόχρωσή της για μένα. Οι πολίτες δυστυχώς έχουν μια πολύ κακή συνήθεια να μου δίνουν make-up, concealer και πούδρες σε πολύ πιο σκούρες αποχρώσεις από ό,τι κανονικά θα έπρεπε. Δεν ξέρω γιατί, μάλλον δεν τους αρέσει ότι είμαι τόσο άσπρη. Λοιπόν, έχω το καθρεφτάκι μου από τη Sigma με ροζ κρυσταλλάκια. Είναι στο πουγκάκι του. Τι άλλο έχω εδώ μέσα. Και τώρα περνάμε στο necessaire μου. Αυτό το βαρύ και ασήκωτο είναι Hello Kitty από τα H&M. Αυτό το μικρό και διακριτικό και ασήκωτο. Βέβαια πρέπει να σας πω ότι αυτό που έχω μέσα αλλάζουν πάντα, δεν κουβαλάω πάντα τα ίδια. Τέλος πάντων, λοιπόν, από την Bourjois Design Blotting Sheets, που είναι, ξέρετε, χαρτάκι που το βάζουμε στη Tough Zone ή όπου γυαλίζουμε, τέλος πάντων, για να απορροφούν τη λιπαρότητα και τη γυαλάδα. Οδοντόβουρτσα μιας χρήσης. Από τα ειδικά μηχανήματα, ξέρετε, που έχουν στις τουαλέτες. Φροντίζω πάντα να έχω οδοντόβουρτσες μαζί μου. Και για του λόγου το αληθές, άλλες δύο σε travel size. Αυτή την είχα πάρει από τα Hondo Center, αυτή μου την είχαν δώσει από το φαρμακείο. Επίσης ακόμα μία mini οδοντόκρεμα της Shane. Το βάζω εδώ αυτά. Αυτή η μικρή και διακριτική παλέτα από την Dior. Την είχα πάρει νομίζω από το Ελευθέριος Βενιζέλος, δεν θυμάμαι. Από Duty Free πάντως ήταν, τώρα δεν θυμάμαι από ποιο αεροδρόμιο. Λοιπόν, και είναι αυτή εδώ. Έχει πούδρα, ρούζ, 8 σκιές, ένα lip gloss και ένα lipstick και μετά ανοίγει. Έχει και μία mini Dior Show μάσκαρα. Εδώ πέρα έχει ένα βουρτσάκι για τα χείλη και ένα για τις σκιές, ένα βουρτσάκι για το ρούζ, ένα βουρτσάκι για τις βλεφαρίδες και 3 μολύβια. Ένα για φρύδια, ένα μαύρο για μάτια και ένα μπέζ για περίγραμμα. Πολύ ωραία παλέτα, μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά είναι λίγο βαριά στο καλό. Γι' αυτό και δεν την κουβαλάω πάντα. Λοιπόν, μερικές ακόμα σκιές, αυτές είναι από τα H&M, είναι Hello Kitty. Έχει 7 σκιές και ένα βουρτσάκι που το έχω χρησιμοποιήσει κάποιες φορές σε ώρα ανάγκης. Και είναι καλούτσικες, τώρα βέβαια από τι χημικά έχουν μέσα, τι συστατικά δεν θα είναι σίγουρα και καλύτερη ποιότητα, αλλά τέλος πάντων είναι καλές, δηλαδή για κάποια ώρα ανάγκης τέλος πάντων δίνουν ένα αξιοπρεπές αποτέλεσμα. Και άλλο λαστιχάκι για τα μαλλιά, γαλάκτωμα σώματος, ναι. Ένα πινέλο, αυτό είναι το 109 από τη συλλογή Hello Kitty της MAC, γράφει εδώ Hello Kitty. Μία mini μάσκαρα της Estée Lauder, ένα concealer είναι αυτό, δεν είναι το concealer. Μία ακόμα μάσκαρα δειγματάκι της Chanel. Ένα μικρό μολυβάκι από το μολύβι που χρησιμοποιώ συνήθως στο χείλη μου είναι της Eredou 138. Ένα πολύ απαλό ροζάκι, πολύ απαλό. Σαν dusty rose τέλος πάντων και μου αρέσει. Ένα κραγιόν της Ellen Beatrix που ειλικρινά δεν ξέρω τι δουλειά έχει εδώ. Είναι έτσι ένα nude. Τέλος πάντων, δεν το χρησιμοποιώ. Είναι πει κανείς.
Εδώ τι έχω. Έχω ένα δειγματάκι κρέμας ημέρας αντιρρητιδικής, λέει. Όχι, δεξιδοτική. Από τα Sephora. Μερικές ακόμα, πώς τα λένε, bobby pins, δεν θυμάμαι. Μία οδοντογλυφίδα, που δηλαδή αν έχω το Θεό μου, που την έχω, όχι για το γνωστό λόγο να καθαρίσουμε τα δόντια, την έχω, είτε δεν πιστεύετε είτε όχι, για να κολλάω στρασάκια στα νύχια μου. Τι να πει κανείς. Το έχω κάνει και στην παραλία, μπορώ να σας πω αυτό, ναι, δεν με σταματάει τίποτα. Ένα ακόμα δειγματάκι, αρωματάκι. Τι άλλο έχω τελείωσει από εδώ, όχι δεν τελείωσα. Έχω το Solid Perfume της Perfume, μάλλον για να το λέω και σωστά, από τα Lasco The Snow Fair, το λατρεύω αυτό το άρωμα. Αυτό είναι κρέμα σώματος δειγματάκι από τη Clarins και άλλο Panadol. Αυτό είναι για δεμακιγιάζ δειγματάκι από την Estée Lauder, το Soft Clean. Galateis, γάλακτο με δεμακιγιάζ και αυτό από τη Lancome. Το Nifix Clarté είναι τονική λοσιόν. Μία αντιλιακή κρέμα της Ρο 50+, γιατί φροντίζω πάντα να έχω αντιλιακή μαζί μου, σε μίνι. Αυτό. Και για το λόγο του αληθές, μία ακόμα της Avène. Ακόμα ένα δειγματάκι, αυτό είναι το Dean του Dior, μου αρέσει που θα άρουμε για το καλοκαίρι. Το έχω και σε κανονικό, σε full size. Μισό λεπτό να τα βάλω αυτά πάλι στη θέση τους. Της Hello Kitty το Popster είναι γλυκά. Είναι lip conditioner αυτό. Αυτά νομίζω ότι τα έχω δείξει όλα. Έχει μείνει τίποτα άλλο στη τσάντα. Ένα travel size Nivea. Αυτό συνήθως το έχω αν τυχόν με χτυπήσει κάποιο παπούτσι, επειδή είναι έτσι πολύ πλούσιο και ενυδατικό, για να το βάζω πίσω, ξέρετε, στη φτέρνα. Και η αγαπημένη μου πούδρα, η Blot Powder από τα MAC, αυτή είναι στο Medium Dark. Αυτή την είχα πάρει βέβαια για τη μαμά μου, αλλά δεν τη χρησιμοποιούσα και την πήρα εγώ. Δεν είναι, όλος παραδόξως δεν είναι τόσο σκούρη αυτή. Βέβαια η μαμά μου είναι πιο ανοιχτή από μένα και οι πολίτες μας σύστησαν αυτή, Medium Dark. Τι να πω, θα μου πείτε εμείς γιατί την πήραμε, τέλος πάντων. Αυτά είχα να σας δείξω. Το μόνο που λείπει είναι το κινητό μου που το έχω έξω. Να σας το δείξω και αυτό. Είναι αυτό εδώ της Nokia. Δεν μπορώ να πω ότι ξετρελάθηκα. Τέλος πάντων δεν είναι τόσο κακό όσο πίστευα όταν το είχα πρωτοπάρει. Έχω αρχίσει, ίσως να έχω αρχίσει και να το συνηθίζω, δεν ξέρω. Είναι αυτό το πληκτρολόγιο. Λοιπόν, αυτά είχα να σας δείξω. Ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον αυτό το βιντεάκι. Αν θέλετε μπορείτε να σημειώσετε κάτω τι έχετε εσείς, τι περίεργα έχετε στις τσάντες σας. Σας ευχαριστώ. Γεια σας. Καλό Σαββατοκύριακο να έχετε. Καλά να περάσετε.